Αυτά τα λίγα τραγούδια τα αφιερώνω στην οικογένεια του Κώστα, την Αγνή και τη Χρυσή, τους πολύ αγαπημένους μας. Αλλά όπως καταλαβαίνουν, έχει τόσα χρόνια και να τραγουδήσω άλλο και να πιάσω όργανο, που και εκείνο σκεύρωση. Αλλά ό,τι μπορώ θα κάνω για το χατήρι τους. Κάτω στο έρημο το σέμα κόβει, κάτω στο έρημο το σέμα κόβει. Τούρκος αγάπησε μια Ρώμιο κόρη, Τούρκος αγάπησε μια Ρώμιο κόρη. Η κόρη κλαίει, δεν τον θέλει, η κόρη κλαίει, δεν τον θέλει. Η μάνα της την προξενεύει, η μάνα της την προξενεύει. Πάρτονο κόρη μου, έχει βατόρι, πάρτονο κόρη μου, έχει βατόρι, να συριανίζεις το σαμακόβι. Δεν τον θέλω, δεν τον παίρνω, δεν τον θέλω, δεν τον παίρνω. Τελικά γίνομαι στα δάση φεύγω, τελικά γίνομαι στα δάση φεύγω. Πάρτονο κόρη μου, έχει καίκι, πάρτονο κόρη μου, έχει καίκι, να συριανίζεις στη Θεσσαλονίκη. Και το καλοκαιράκι κυνηγούσα ένα πουλάκι, και το καλοκαιράκι κυνηγούσα ένα πουλάκι, κυνηγούσα, λαχταρούσα, να το πιάσω δεν μπορούσα. Έριξα τα ξοβέργα μου, ήρθε το πουλί κοντά μου. Ήρθε το πουλί κοντά μου, στην ψυχή και στην καρδιά μου. Τώρα θέλω να πετάξω και στους ουρανούς να φτάσω. Τους αγγέλους να κατεβάσω και τη θάλασσα να διάσω. Και τη θάλασσα να διάσω, να την κάνω περιβόλη. Περιβόλη, περιβολάκι, να φυτέψω λεμονίτσες. Να φυτέψω λεμονίτσες, λεμόνιες
φυτεύω και την τρίτη της κλαδεύω. Την Τετάρτη βγάζουν φύλλα και την Πέμπτη κάνουν μήλα. Την Παρασκευή το βράδυ πάει ο κλέφτης για να τα πάρει. Κλέφτη μην παίρνεις τα μήλα, μην κλωνοκόπας τα φύλλα. Γιατί έχει αγάπη που τα ορίζει και κύρα που τα ποτίζει. Της Μαντουρανάς στον ανθό πλαγιάσα να αποκοιμηθώ. Λίγο ύπνο για να πάρω στην αγάπη μου να πάω. Πλάγιας αποκοιμηθήκα, αγάπη δεν θυμηθήκα. Και στον ύπνο μου επάνω κόντεψα για να πεθάνω. Όνειρο είδα στον ύπνο μου, παντρεύεται η αγάπη μου. Αχ, και παίρνει τον εχθρό μου για το πείσμα το δικό μου. Γυρίζουνε τα στέφανα θέμκια, είναι ψέματα. Αχ, γυρνούνε προς τα μένα κι αδιαφορέτα σε σένα. Αχ, Νικόλα γείτονα κι ας με παίρνες να γείτονα. Αγιοργή καβαλάρη, κάνε μου αυτή τη χάρη. Σε πολλά ντογκούνια πήγα, τέτοια νιονιφή δεν είδα. Να είναι ο γαμπρός αηδόνι, να είναι και η νύφη και εκείνη χελιδόνι. Να είναι και τα συμπεθέρια, όμορφα καλά, όμορφα κι άλλα και τέρια. Κουμπάρα που τα διαλέξες, κουμπάρα που τα διαλέξες, τα δυο τα κυπαρίσια
θάλασσα πλατιά, να ζει δασκαλοπούλα μου που κάθετα ψηλά. Να σ' αξιώσει ο Θεός, να σ' αξιώσει ο Θεός, να θείς και στα Βαφτίσια θάλασσα πλατιά, να ζει δασκαλοπούλα μου που κάθετα ψηλά. Σήκωσαμε το σκέπαστο Τζόρνου και τις σοφίδες, σήκωσαμε το σκέπαστο Τζόρνου και τις σοφίδες, αι Στεφάνο και την Τρουλιά και τους αμακοβλίδες, αι Στεφάνο και την Τρουλιά και τους αμακοβλίδες. Ω παιδιά μου, ορφανά μου, σκορπισμένα εδώ και εκεί, αλλά μες στην Τζόρνου κλαίνε κι άλλα μες στην Ανατολή. Σκότωσανε 18 Τζάρτο και το Κουτσίδι, σκότωσαν και το δήμαρχο Περικλή το Γιακίδη. Ω παιδιά μου, ορφανά μου, σκορπισμένα εδώ και εκεί, αλλά μες στην Τζόρνου κλαίνε κι άλλα μες στην Ανατολή. Ποτέ θα έρθει, ποτέ θα έρθει άνοιξης, να έρθει το καλοκαίρι, Κώστη μου βοηβόδα, να έρθει το καλοκαίρι, Κώστη μου τσαντάλι. Να πάρω να πάρω δίπλα τα βουνά, δίπλα τα κόρφοβο μια Κώστη μου
Κώστη μου Τσαντάλε, να κατακόρφωβω μια Κώστη μου, Κώστη μου βοηβόδα. Να πιάσω να πιάσω Τούρκο ζωντανό, να πιάσω να πιάσω Τούρκο ζωντανό, στη σοβλανά τον ψήσω Κώστη μου, Κώστη μου βοηβόντα, στη σοβλανά τον ψήσω Κώστη μου, Κώστη μου Τσαντάλη. Τώρα Κώστα, ένα τραγουδάκι που το είχαν και τότε στο Σαμακόβι, έτσι αντέτ, ας πούμε, όταν πήγαιναν τις γιορτές Χριστούγεννα ή Πάσχα, εκείνοι που πήγαιναν τραγουδούσαν ένα τραγούδι. Αλλά και τώρα όμως πρόσφατα με το συγχωρεμένο τον Τζαλτερί, και φέτο ακόμα τα Χριστούγεννα, παρόλο τον πόνο που είχε, το είπαμε, ήρθε σπίτι, ας πούμε, λίγο τα είπαμε για να νιώσουμε τα παλιά εκείνα, γιατί εμείς τα κρατάμε. Εμείς εδώ δεν ήρθαμε να φάμε και να πιούμε, εμείς εδώ δεν ήρθαμε να φάμε και να πιούμε, μόνο σας αγαπούσαμε κι ήρθαμε να σας δούμε, μόνο σας αγαπούσαμε κι ήρθαμε να σας δούμε. Ας πάρω εγώ την εντροπή για να σας τραγουδήσω, ας πάρω εγώ την εντροπή για να σας τραγουδήσω, και τι τραγούδι να σας πω για να σας ευχαριστήσω, και τι τραγούδι να σας πω για να σας ευχαριστήσω. Σαββατόβραδο με
διώξανε δική μου Σαββατόβραδο, με διώξανε δική μου απ' το σπίτι μου για ρένα πουλά μου, απ' το σπίτι μου για ρένα πουλά. Απ' το σπίτι μου και από τα κοντικό μου το ποδεύρα για ένα με συγχωρείς. Το που δεν βρω, το που για να συντήσω. Μόνο ένα δέντρι για ένα πλοίο. Μόνο ένα δέντρι. Μόνο ένα δέντρι τούτο που τι παρήσει. Έλεγε για ένα που κοινό μου έλεγε εκείνο να συμπικαίνει. Ξέζεψε για ένα πουλά μου. Ξέζεψε, ξέμε για δεν ξέζεψες. Μη στον τόπο μας για ρένα πουλά μας, μη στον τόπο μας, μη στον τόπο μας τα δέντρα πελεκούντα, μη στον τόπο μας τα δέντρα πελεκούντα, κάνοντας καμιά για ρένα πουλά μου, κάνοντας καμιά για ρένα πουλά μου, κάνοντας καμιά σκάμια για τις σκιές, κάνοντας καμιά σκάμια για τις σκιές, γιατί σε μόρφε για ρένα πουλά μου, γιατί σε μόρφες για τις κυπάρες ζένιες. Ας πούμε και ένα σόκεν τώρα, σαμακολέικο βέβαια. Όταν ο γιατρός Μουριάδης κάποτε πήγε τη γυναίκα του από τις Αρδακλησίες που υπηρετούσε αυτός ο γιατρός, την πήγε στο Μακόβι για κανένα μήνα για διακοπές. Έγινε τότε ο δρόμος που λέμε η Σούσα, που έλεγαν τότε οι Σαμακοβλίδες, και έπρεπε κάποτε να φύγει η γυναίκα. Αλλά πώς θα έφευγε? Τότε ήταν που κάνουν ένα δίτροχο κάρο με δυο ζώα, ας πούμε, βόδια, και είπε ο γιατρός ότι τέλος πάντων να σε αφήνει τα βόδια, γιατί δεν πρέπει να περπατάει η γυναίκα. Λοιπόν, η γιατράς, ας την πούμε τώρα, του Μουριάδη, είπαμε εκεί πέρα ότι ο Δημήτρης θα την πάει με τα βόδια, με ένα δίτροχο, στις Σαρδακλησίες, να περάσει μέσα από τα βουνά, εκεί πέρα, Καραμάν Μπαϊρή, και καταλαβαίνεις. Λοιπόν, την έβαλε αυτός απάνω στο καρότσι που λέμε, εκεί πέρα, και ξεκινάνε. Αυτός όμως το βάλε στον τότο. Τι γυναίκα, επειδή ήταν όμορφη και λίγο,
καλούτσια, σε λέω εγώ μέσα στο βουνό θα την κανονίσω. Αυτός είχε τα σκοινιά μπροστά, η γυναίκα πίσω καθόταν επάνω στο δίτροχο. Τέλος πάντων προχωράνε, μόλις βγήκαν το χωριό, βλέπει η γυναίκα κάποια ώρα ότι βγήκε η ασφάλεια του τροχού και θέλω να πέσει ο τροχός και οπωσδήποτε θα ανέβει και αυτή. Αλλά ο Δημήτρης ήταν και λίγο κουφός. Φώναζε η γυναίκα, Δημήτρη, πού να ακούσει ο Δημήτρης. Κάποια ώρα γύρισε ο Δημήτρης και τη βλέπει και το κάνει νόημα. Τι λέει αυτός, κάνει το αριστερό το χέρι, ας πούμε, με στρόγγυλη αυτή, ας πούμε, και το δεξιό βάζει μέσα αυτή στην τρύπα, ας πούμε, ότι, για να το δείξει ότι βγήκε η ασφάλεια, ο τσαγάς που έλεγανε. Λέει βγήκε αυτός, νόμιζε ότι με τη χειρονομία που αυκαινωτεί ότι ήθελε για τέτοιο πράγμα, και λέει αυτός, έχω το στο νου μου παραπάνω, γιατί ήταν νωρίς ακόμα. Βασίλικο βάζε και εκεί που τον μαζεύαζε. Και εκεί που τον μαζεύανε βρήκαν ένα νιούτσικο, βρεθήκε και ένας νιούτσικος κομμένο το χεράκι του. Σαν τον αέρον λίγερες πίσω φεγγάλα έδωσα, σαν τον αέρον λίγερες πίσω φεγγάλα έδωσα. Τι φεύγετε μωρέ λίγερες κι εγώ παπαπέδι είμαι, κι εγώ παπαπέδι είμαι και εμένα μάνα με έκανε. Κάποτε ο Κυριάκος ο Φτωχίδης, όπως δεν ξέρετε καλά Κώστα, αραβωνιάστηκε. Πήρε τη λουλούδα του Μανανού που λέμε. Εν τω μεταξύ, ο Φτωχίδης ήταν πρώτος ξάδερφος, όπως και της μάνας μου βέβαια, του Μπιστά. Ο Μπιστάς, ως γνωστόν, ήταν ο μόνος που έτρωγε πολύ και τον είχαν σαν έτσι κουτσομπολί μες στο σωμακό, ότι μην τρως πολύ σαν τον Μπιστά και μην πίνεις πολύ σαν τον Μπιστά και όλα αυτά, και σαν να ήταν ένας άνθρωπος, ας πούμε, πιο παρακατιανός. Όταν έγινε η αραβώνα του Φτωχίδη με τη λουλούδα, την κατάψε η μάνα της και του λέει, παιδί, τώρα που θα πας την πρώτη Κυριακή της αραβώνας, να μην τυχόν και αναφέρεις τίποτα για τον Πιστά που λέμε εδώ, γιατί είναι συγκινής με το αραβωνιασκός τώρα, με τα παιδερικά σου που θα πας εκεί πέρα. Ναι, όπως συνήθως λέγανε, ας πούμε, οι μάνες τα κορίτσια να προφυλάγονται και κάτι τέτοιο. Λοιπόν, την κάναν τραπέζι τη νύχτα, έκατσε εκεί πέρα, οπωσδήποτε αυτή από την τροπή της, από αυτό που ήταν τότε εκείνον τον καιρό, δεν έφαγε και τόσο πολύ. Τι λέει η πεθαρά, καλά είναι, γιατί δεν τρώζια, δεν έφαγες πολύ, έφαγα εγώ σαν τον Πιστά.
Δου Κορίνθα σε παντρέψω, δου Κορίνθα σε παντρέψω, Κορίνθα σε παντρέψω, θα σε σπίτι νοικοκυρέψω, θα σε πάρω δουλγεράκι, θα σε πάρω δουλγεράκι, θα σε πάρω δουλγεράκι, όμορφο παλικαράκι. Αχ, μανέμ δεν τον θέλω, αχ, μανέμ δεν τον θέλω, αχ, μανέμ δεν τον θέλω, φαρμακώνω με πεθαίνω. Όλη μέρα τα καντρούκα, όλη μέρα τα καντρούκα, όλη μέρα τα καντρούκα και το βράδυ ψάχνει βούκα. Δου Κορίνθα σε παντρέψω, δου Κορίνθα σε παντρέψω, δου Κορίνθα σε παντρέψω, θα σε σπίτι νοικοκυρέψω. Θα σε πάρω μπακαλάκι, θα σε πάρω μπακαλάκι, θα σε πάρω μπακαλάκι, όμορφο παλικαράκι. Μανέμ δεν τον θέλω, μανέμ δεν τον θέλω, μανέμ δεν τον θέλω, φαρμακώνω με πεθαίνω. Να δαγκάνει τη σαρδέλα, να δαγκάνει τη σαρδέλα, να δαγκάνει τη σαρδέλα, να νομίζει πως είναι κοπέλα. Δου Κορίνθα σε παντρέψω, δου Κορίνθα σε παντρέψω, δου Κορίνθα σε παντρέψω, θα σε σπίτι νοικοκυρέψω. Θα σε πάρω τσαγκαράκι, θα σε πάρω τσαγκαράκι, θα σε πάρω τσαγκαράκι, όμορφο παλικαράκι. Μανέμ δεν τον θέλω, μανέμ δεν τον θέλω, μανέμ δεν τον θέλω, φαρμακώνω με πεθαίνω. Να δαγκάνει το μεσίνι, να δαγκάνει το μεσίνι, να δαγκάνει το μεσίνι, σαν το σκύλο το μισκίνι. Δου Κορίνθα σε παντρέψω, δου Κορίνθα σε παντρέψω, δου Κορίνθα σε παντρέψω, θα σε σπίτι νοικοκυρέψω, θα σε πάρω δασκαλάκι, θα σε πάρω δασκαλάκι, θα σε πάρω δασκαλάκι, όμορφο παλικαράκι. Αχ, μανέ μου, τον βρήκες, αχ, μανέ μου, τον βρήκες, αχ, μανέ μου, τον βρήκες, μέσα στην ψυχή μου μπήκες.
διαβάζει όλη μέρα, να διαβάζει και το βράδυ να μ' αγκαλιάζει. Για σας εγγνώματος είναι. Κάποτε ο Τσερελέντζος ήταν ο μόνος ο Μακοβλής που κι αυτός όταν πιστά έτρωγε πολύ, αλλά δούλευε όμως. Αυτός έκανε 6 μήνες στο βουνό και έφτιανε κάρβουνο ο άνθρωπος, όπως συνήθως οι Σαμακοβίτες, οι περισσότεροι κάνανε κάρβουνο. 6 μήνες λοιπόν στο κάρβουνο εκεί πέρα, οπωσδήποτε έτρωγε ο άνθρωπος ό,τι βρισκόταν εκεί πέρα, φασουλάδα, φακές, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Κάποτε αφού τελείωσε το κάρβουνο, το παράδοσε όλο, έπρεπε να πάει να πάρει το λογαριασμό από τις αργακησίες. Ξεκίνησε ο άνθρωπος και πήγε, εδώ δεν μπορούσε να καθαριστεί τόσο καλά, ήταν λίγο μαύρος από το κάρβουνο εκεί πέρα. Και πήγε στο αφεντικό, πήρε το λογαριασμό, πήρε τα λεφτά, έβαλε το ντροβά που είχε στο λεμότ, τα έβαλε εκεί μέσα στον κόρφο, το λέγανε, και ξεκίνησε, σου λέει, θα πάω να φάω τώρα κρέας, να πιω και κρασί μέσα στο μαγειριό. Όπως τι πει, λέει, φέρουμε μια μερίδα κρέας με πατάτες και 1 κιλό κρασί, και όπως είχε και μουστάκια μεγάλα εκεί πέρα, κάθεται, τρώει τη μερίδα, πίνει το κρασί, λέει, φέρουμε ακόμα μια μερίδα. Μόλις τον πήγε τη δεύτερη μερίδα, τον καρσόν τον είδε λίγο, έτσι, αυτό σου λέει, όρεσε να το σκάσει, έτσι μαύρος, κάπως δεν ήταν τόσο, ας πούμε, από τους ανθρώπους του περιβάλλοντος. Αυτός το κατάλαβε, το λέει, τι δεν κλέψεις ρε, έλα εδώ, έχω παράδες, βγάζει το πουγγί εκεί πέρα τον τροβά, τον καρσόν, σου λέει εντάξει. Φέρνει η δεύτερη μερίδα και ο δεύτερο κιλό κρασί εκεί πέρα. Καταβόλησε το μεταξύ, είχε και ένα ψωμί μαζί του, παρήψα να σου το πω. Λοιπόν, ένας κύριος παραπλεύρος που έτρωγε λίγο άνοστα τα αυτά τους σαλάτες και ξέρω εγώ τι, τον έβλεπε την περιέργεια τον άνθρωπο αυτό, σου λέει τι όρεξη έχει αυτός ο άνθρωπος. Λοιπόν, βέβαια ήταν πλούσιος ο άνθρωπος ο άλλος, δεν τον έδωσε ο Τσιριλέντζος σημασία, τρώει την δεύτερη μερίδα και το κρασί το πίνει, σφογγίζει τα μουστάκια του. Τι χρωστάω βρε, το λέει τον καρσόνι, λέει πυρωμένα κύριε. Ποιος με γνωρίζει εδώ μέσα μένα, λέει ο κύριος το πήρωσε. Πού με γνωρίζεις, λέει ο κύριος. Λέει κοιτάξτε σε παρακαλώ πάρα πολύ, με έκανε μεγάλη εντύπωση την όρεξη που είχες και φαγες 2 μερίδες, 1 ψωμί και 2 κιλά κρασί. Λέει γι' αυτό τα πλήρωσες, λέει γι' αυτό, πού το άρμο να μην το ξέρω να φάω ακόμα μια μερίδα. Αν θέλεις να παντρευτείς και να καλοπεράσεις, αν θέλεις να παντρευτείς και να καλοπεράσεις, έλα, έλα ρώτα μένα, να σε πω ποια είναι για σένα. Άσπρο πολύ γεμμένο τσουβάλι αλευρωμένο, άσπρο πολύ βρε γεμμένο τσουβάλι αλευρωμένο, αχ τσουβάλι αλευρωμένο, κακό την αχ το καημένο. Αν θέλεις για να παντρευτείς και να
καλό περάσεις, αν θέλεις για να παντρευτείς. Να καλό περάσεις, έλα, έλα ρώτα μένα, να σε πω ποια είναι για σένα. Έλα, έλα ρώτα μένα, να σε πω ποια είναι για σένα. Πολύ μαύρη, αχ μην πας καράβι πισωμένο. Πολύ μαύρη, μην πας καράβι πισωμένο. Αχ καράβι πισωμένο, πίσω χτύπη το καημένο. Να πάρεις μια ορταμπούλο, να έχει και μαύρα μάτια. Να πάρεις μια ορταμπούλο, να έχει και μαύρα μάτια. Αν πέσει και ξεπέσει, πάλι μαύρα μάτια έχει. Αν πέσει και ξεπέσει, πάλι μαύρα μάτια θα έχει. Ας πούμε και ένα τώρα για τα σκηνιά της Κομωτινής στο λεγόμενο σιδεροχώρι, που είναι όλοι δικοί μας σαν ο Κοβλίδης, που είναι όμως έχει πολλούς μάρτυρες του Ιεχωβά. Όλοι γνωστούν αυτοί οι άνθρωποι, έτσι λένε τουλάχιστον ορισμένοι, ότι είναι πολύ τίμιοι άνθρωποι. Δηλαδή αν βρίσκουν κάτι το πηγαίνουν στην κοινότητα, ρολόι ή λεφτά ή οτιδήποτε, ας πούμε, τα πηγαίνουν στην κοινότητα και τα παραδίνουν. Δεν θέλουν για να τα κρύψουν. Έτσι και κάποτε είχα ένα Παπακοσταντή παπάς, ας πούμε, ο οποίος πάντοτε, φυσικά ο παπάς, καταφερόταν αντίον των Ιεχωβά. Κάποτε όμως ένας Γεωργιτσής, τον έλεγανε, μέσα από τα σκηνιά, είχε χάσει το δεματόσκηνο. Τώρα οπωσδήποτε εσείς δεν ξέρετε τι θα πει δεματόσκηνο. Δένουν τα δεμάτια από τα στάρια και αυτό το δεματόσκηνο το τεστίζει πολύ ανάλογα, διότι δεν υπήρχαν δουλειές και τότε 100 δραχμές ήταν μεγάλη υπόθεση. Δεν μπορούσε ο άνθρωπος για να τα αγοράσει όπως τώρα ό,τι θέλεις αγοράζει. Ο άνθρωπος αυτό στεναχωρέθηκε και ήταν και Σάββατο βέβαια. Ήταν κοντά ο παπάς, Παπακοσταντής, και λέει: παπά, αυτό και αυτό έπαθα. Δεν το λες αύριο στην εκκλησία. Αν το βρήκε κανένας να με το δώσει, φτωχός άνθρωπος είμαι και εγώ, πώς θα αγοράσω άλλο σκηνή τώρα, δεν έχω για να αγοράσω. Πράγματι ο παπάς την άλλη τη μέρα, αφού έκανε τη λειτουργία και μετά από το Ευαγγέλιο συνήθως λέγονται αυτά, αγαθός όπως ήταν ο παπάς, λέει: αγαπητοί χριστιανοί, ο τάδες έχασε το σκηνή του δεματόσκηνο. Τώρα αν το βρήκε κανένας από τους παλιαθρώπους να το φέρει, άμα εγώ το λέω σε εσάς, στους παλιαθρώπους εννοούσε τους Ιεχωβάδες, δηλαδή αυτοί ήταν τη μισά τους τους έδινε αξία με το πνεύμα το δικό του, ας πούμε. Εγώ λέει, σας λέω, αν το βρήκε κανένας από τους παλιαθρώπους θα το φέρει, άμα το λέω και εσάς. Και το τελευταίο που λες, Κώστα, είναι κατά κάποιο τρόπο δικό μας, γιατί Φρόσο το λέω αυτό και την πειράζω δηλαδή, αλλά αυτή δεν το ξέρει τώρα, δεν μου το γράφω. Τότε που είχε πεθάνει ο μπαμπάς της βέβαια επί κατοχής, ο πεθερός μου, ήτανε χρόνια δύσκολα. Οπωσδήποτε ήταν αδέρφια πολλά, αλλά μετά το 46-47 εκεί κοντά στο χωριό μας ένα Τσινταμίδης που ήταν αυτός ο φιδιώτης έκανε ένα μήλο μπουράτο. Τότε για πρώτη φορά βγήκαν οι κυλινδρόμιλοι και κάνανε μπουράτο ψωμί, δηλαδή καλό, όχι πιτερούχο όπως έναν καιρό που τρώγαμε. Λοιπόν, και όπως όλοι πήγαμε, βέβαια πήγε και ο γιος πεθεράς μου Χανιάδας, ας πούμε, μεγάλος ο Τρίφος. Κάνανε αλεύρι καλό ψωμί, ας πούμε, έβγαινε τότε.
και το είχαμε ότι βγάλαμε καλό ψωμί. Εκείνο το καιρό, εκείνο το διάστημα, κυκλοφορούσε και ο Γιώργης, ο Γκόρης, Μπαρμπαγιώργης, με τη λύρα, εδώ και εκεί και ξέρω εγώ. Και όπως καταλαβαίνεις ήταν και μερακλής για τις γυναίκες λίγο. Πέρασε και από το χωριό μας αυτός, περνώντας για να πάει για το να ανεψιώσει τον Γκόρη. Τα ανέψιον μάλιστα και τον Δημήτρη και τον Γιάννη. Ήταν κοντά τα σπίτια της πεθεράς με τον Γιώργη, με τον Γιάννη και τον Δημήτρη, τον Γκόρη. Έκαναν δύο γυναίκες εκεί πέρα και η πεθερά μου καθόταν. Η πεθερά μου διακρινόταν, ήταν μια καλούτσικη, όμορφη ήταν μια χείρα κιόλας. Αυτός για να την πειράξει να δείξει στον κόσμο ότι τέτοιος ήταν. Τον καλωσόρσανε, τι χαμπάρια, Γιώργη, ξέρω εγώ τι, καλωσόρες, πώς πας. Κάνα βρε δέσποινα λέει την πεθερά μου. Πάει ο Κωνσταντής. Πάει Γιώργη, πάει. Κύριε. Βρε τον καημό. Και εσύ όμως που βλέπω έχεις ψωμί. Καλό ψωμί έχεις. Έχω Γιώργη, έχω, γιατί πήγαν τα παιδιά και έκαναν πενταποστολάρ μουράτο. Ψωμί καλό. Ωραία, έχεις, το βλέπω. Και καλό, χάσκο. Χάσκο Γιώργη, πολύ καλό, ναι. Στη συνέχεια εγώ, ο Κώστας Κιακίδης του Περικλή και της Χάιδος, προσθέτω τα ακόλουθα. Με πολλή συγκίνηση και αγάπη ευχαριστώ τον Δημήτρη Κιάκη που διαμένει στο χωριό Μικρόκαμπο του νομού Κιλκής, που είχε την καλοσύνη να μαγνητοφωνήσει τα παραπάνω τραγούδια και λοιπές αφηγήσεις που μου αφιερώνει για το πολυαγαπημένο και αλυσμόνητο Σαμάκοβό μας. Σχετικά με τις συνήθειες και τρόπο ζωής στο χωριό μας Σαμάκοβο, ο αείμνηστος αδελφός μου Θεόδωρος, κάτω από δυσχερείς συγκυρίες και δυσμενείς συνθήκες προσφυγικής διαβίωσης με οικονομικές επιβαρύνσεις και ποικίλη κοπιαστική εργασία επί 40 και πλέον χρόνια, αλλά με διακαή κρυφό σκοπό την περισυλλογή και διάσωση τούτων, κατόρθωσε να τα συγκεντρώσει και να γράψει την ιστορία του πολυαγαπημένου και αξέχαστου Σαμάκοβου και τη δημοσίευση αυτής στο περιοδικό Θρακικά του Θρακικού Κέντρου Αθηνών. Στην παραπάνω δουλειά του συνεργάστηκε με τον αγαπημένο συμπατριώτη και φίλο του Κωνσταντίνο Γεώργιου Βουτσόπουλο και τον συμπαραστάθηκε ο επίσης συμπατριώτης και φίλος του Κωνσταντίνος Ιωάννου Γκαγκίδης. Για τη δυσχερή, πολύχρονη και πολυδάπανη εργασία του αυτή του απενεμήθηκε ευαρέσκεια από το Σωματείο Θρακικό Κέντρο. Αποτέλεσμα της εντατικής, πολύχρονης, συναισθηματικής αυτής προσπάθειας ήταν ο κλονισμός της υγείας του, συναισθάνθηκε τη σοβαρότητα της κατάστασής του και γι' αυτό μοναδική του πλέον επιθυμία και νοσταλγία του ήταν να επισκεφθεί τη γενέτειρά του το πολυαγαπημένο χωριό το Σαμάκοβο, όπως συνήθιζε να λέει. Την επιθυμία του αυτή άλλωστε την αναφέρει και στο σχετικό ποίημα που έγραψε αφιερωμένο στο Σαμάκοβο. Το πολυπόθητο ταξίδι εδέησε να το πραγματοποιήσει τον Αύγουστο του 1962 με τους αγαπημένους συμπατριώτες και φίλους του Κωνσταντίνο Γεωργίου Βουτσόπουλο, Κωνσταντίνο Ιωάννου Γκαγκίδη, Κωνσταντίνου Γεωργίου Τζάρτο, Κωνσταντίνο Γεωργίου Τσάνταλη, Μιχάλη Γεωργίου Τζάρτο και Ιωάννη Νικολάου Γκαγκίδη. Από όλους αυτούς βρίσκονται σήμερα στη ζωή η Κωνσταντίνος Τζάρτος και Ιωάννης Γκαγκίδης. Τις εντυπώσεις του και αναμνήσεις του από το ταξίδι αυτού ο αδελφός μου τις έγραψε και δημοσίευσε στον 37ο τόπο του περιοδικού Θρακικά υπό τον τίτλο «Ένα απρόσμενο ταξίδι»,
πρόσφατες εντυπώσεις από την Ανατολική Θράκη και το Σαμάκοβο. Μετά την εκπλήρωση της παραπάνω τελευταίας του επιθυμίας, την 17 Απριλίου 1963 απέθανε, αφήσας την σύζυγόν του Ευανθία και τον ιόν του που φέρει το όνομα του αημνίστου πατέρα μας, Περικλή Κιακίδη. Αδέλφια του Μακαρίτη σήμερα εν ζωή είναι η Ανθή Δημητρίου Ευθυμίου, η Χρυσή Περικλέους Κωστάκη, Χήρα και Κωνσταντίνος Περικλέους Κιακίδης. Τις εντυπώσεις και αναμνήσεις του από το ταξίδι του Αυγούστου 1962 στη χαμένη πατρίδα το Σαμάκοβο, ο Κωνσταντίνος Γεωργίου Βουτσόπουλος της αφηγήθηκε στην ανεψιά του Τασούλα Παπακωστή, κόρη του Ανέστη και της Χάιδος Παπαδοπούλου, το γένος Θεόφιλου Τζάρτου, που διαμένει στην Ξάνθη, η οποία εμπνεύστηκε και έγραψε το παρακάτω ποίημα για το Σαμάκοβο και τους κατοίκους του, που προφανώς εκφωνήθηκε στα εγγένεια θεμελίωσης σχολείου και εκκλησίας στο νέο σιδηροχώρι της Κομοτηνής. Το ποίημα έχει ως εξής: «Γεια σας και χαρά σας Σαμακοβιανοί, γεια σας και χαρά σας καλή συγχωριανοί. Ήρθαμε στο χωριό σας εγγένεια να κάνουμε και με το λεωφορείο όλοι καταφθάνουμε. Λίγες στιγμές χαρούμενες μαζί σας να περάσουμε, λύπες, στεναχώριες όλοι να τις ξεχάσουμε. Σας φέρνω το χαιρετισμό από το Σαμακόβι. Αχ, η συγκίνηση στα πόδια μου κόβει. Δεν βρίσκω λόγια να σας πω και να σας εξηγήσω τι είδανε τα μάτια μου να σας εξιστορήσω. Έτρεμαν τα πόδια μου και όλο μου το σώμα όταν είδα το χωριό, το σπίτι μου ακόμα. Είδα το τσοτσουρκί που έπινα νεράκι όταν ζούσα στο χωριό και ήμουνα παιδάκι. Θυμήθηκα τις πέστροφες μα και τις παλαμίδες, θυμήθηκα που γέρασα και έχω και ρητίδες. Δεν βάσταξα και έκλαψα από μεγάλη θλίψη. Χωριό μου, χωριουδάκι μου, πόσο μου έχεις λείψει. Είδα την εκκλησιά μας παραπονεμένη, τζαμί την έχουν κάμει οι Τούρκοι την καημένη. Είδα το σχολείο μας, δεν ήταν γκρεμισμένο, μα και αυτό ήταν παραπονεμένο. Πού είναι ο δεσπότης να βγει, να λειτουργήσει, πού είναι ο ξενοκράτης χρήματα να αφήσει, για τα ορφανά παιδιά του Σαμακοβιού, για τα σχολιά του αγαπητού χωριού. Πού είναι τα ελάφια μας, πού είναι τα ζαρκάδια, πού είναι τα αγριογούρνα, πού ήτανε κοπάδια, πού είναι οι σταφυλοτουρσιές, πού είναι τα σουτζούκια, πού είναι του χωριού μας τα μπουλούκια. Όλα ερημάξανε και φύγανε και πάνε, τα φύκαμε στους Τούρκους όλα να τα φάνε. Από όλα τα χωριά το Σαμακόβι ήταν το πιο δυστυχισμένο, είχε θύματα πολλά, απ' όλα το καημένο. Τα βάσανά του όλα βιβλία τα εγγράψανε και όταν τα διαβάσαμε πολύ πικρά εκλάψαμε. Ο Κιακίδης, ο Βουτσάς και ο Γκαγκίδης συνετέλεσαν το έργο αυτό, με κόπον εξετέλεσαν. Γι' αυτό όλοι μαζί ευχαριστώ ας πούμε και να τους συγχαρούμε όταν θα τους δούμε. Τέλος. Και τώρα προσθέτω το ακόλουθο αφιέρωμα στον εκλειπώντα φίλων πατριώτην συγγενήν αλυσμόνητον Θεοδωράκην Πικιακίδην. Μόνο 2 λέξεις. Άλλος φάρος σαν και σένα δεν θα λάψει. Θεοδωράκη στις πατρίδος τη γλυκιά φωνή, γιατί κανένας δεν υπάρχει που να κλάψει, γιατί κανένας δεν βρέθηκε να πονεί. Αιωνία σου η μνήμη, μέσα από τις καρδιές δεν σβήνει. Απεβίωσε τη 17 Απριλίου του 1963 ο συντάκτης Κωνσταντίνος Γεωργίου Βουτσόπουλος. Σημείωσης.
Τα παραπάνω έχουν αντιγραφεί από τις χειρόγραφες σημειώσεις του αρχείου του Κωνσταντίνου Βουτσόπουλου, που παράλληλα έχει ένα σκίτσο φάρου, ένα πένθυμο σήμα και 2 φωτογραφίες του εκλειπώντα, και που ο ίδιος πέθανε τον επόμενο χρόνο και μάλιστα την ίδια ημερομηνία. Τελειώνω με το ποίημα του αδερφού μου Θεοδόρου Π. Κιακίδη. Τίτλος: «Χαρισμένο στη γενέτειρά μου». Σαμακόβι, αγαπημένο μου πεντάμορφο χωριό μου, σε σένα στέλνω αδιάκοπα τον κάθε λογισμό μου. Κι όλα αποθεί η καρδούλα μου, το δροσερό σου αγέρι, βάλσαμο και παρηγοριά στα στήθη μου να φέρει. Πότε τάγει ο χώμα σου, μ' αγάπη θα πατήσω, στα κρυσταλλένια σου νερά τη δίψα μου να σβήσω. Σου δάσου σου το δροσερό, τον ίσχυο να πλαγιάσω, και μυρωμένα λούλουδα στα πλάγια μου να μάσω. Σε σε να πω τους πόνους μου και τα παραπονά μου, σε σε τα τόσα μυστικά που έχω στην καρδιά μου. Του διωγμού τη μοναξιά, τις πίκρες, τα φαρμάκια, και να'ρθω ως την άνοιξη που γυρνούνε τα πουλάκια. Της εκκλησιάς μας της μικρής να ακούσω την καμπάνα, να σμίξω με συντρόφους μου και με τους συγγενείς μου, να ειδώ στα αμπέλια λιγερές κοπέλες να τριγούνε, να ειδώ λεβέντες στο χωριό να γλυκοτραγουδούνε. Σ' αγαπημένο μου χωριό κάμε καλή παρθένα, να'ρθει το κάθε του παιδί που βρίσκεται στα ξένα. Κάμε και μένα στο χώμα σου, γρήγορα να γυρίσω, και εκεί που εγεννήθηκα εκεί να ξεψυχήσω.